Οι κάτοικοι του Δυτικού Πόντου είχαν συχνές επαφές και επικοινωνίες με τους κατοίκους της Κωνσταντινουπόλεως και όλων των περιοχών της Προποντίδος, ακόμη και με τους κατοίκους της κυρίως Ελλάδος. Στα λιμάνια του Δυτικού Πόντου κατέφθαναν καράβια από τα ελληνικά νησιά. Αυτές οι επικοινωνίες και επαφές είχαν τις αλληλοεπιδράσεις τους ανάμεσα στους πληθυσμούς του Δυτικού Πόντου και της άλλης Ελλάδος. Στο τραγούδι που θα ακούσετε σε λίγο φαίνεται καθαρά η επίδραση των νησιωτών στη ζωή του Δυτικού Πόντου. Το τραγούδι αναφέρεται σε ένα καράβι κρητικό. Ένα καράβι κρητικό διασχίζει το Αιγαίο, περνά τα στενά του Ελισπόντου και αράζει σε ένα λιμάνι του Δυτικού Πόντου. Ο κρητικός καραβοκύρης προκαλεί τη συμπάθεια των κατοίκων του Δυτικού Πόντου και σύμφωνα με τον λαϊκό ποιητή, ένας Πόντιος ζηλεύει τη λεβέντικη ζωή του κρητικού καραβοκύρη. Θέλει να τον ακολουθήσει στα μακρινά του ταξίδια, να ταξιδέψει μαζί του στη Βενετιά, πέρα στις θάλασσες. Καραβοκύρη κριτικέ, πάρε και με γραμματικό, δώσε και με ένα μερτικό, ένα φλουρί βενετικό. Ακόμη και από τη διάλεκτο του τραγουδιού φαίνεται η επίδραση των νησιωτών πάνω στη ζωή των κατοίκων του Δυτικού Πόντου. Ένα καράβι κριτικό, ούτε τρανό ούτε μικρό, ούτε τρανό ούτε μικρό, μόνο 42 πηγών. Για μόλα τη ραμόλα, ήρθαν τα καρδιά όλα. Ένα καράβι κριτικό, μόνο 42 πηγών, μόνο 42 πηγών, πάει ο γυαλό. Για μόνα την αμόνα, ήρθαν τα καρδιά όλα. Καραβοκύρη κριτικέ, πάρε και με γραμματικό, πάρε και με γραμματικό, δώσε και με ένα μερτικό. Για μόλα τη ραμόλα, ήρθαν τα καρδιά όλα. Καραβοκύρη κριτικέ, δώσε και με ένα μερτικό, δώσε και με ένα μερτικό, ένα φλουρί βενετικό. Για μόλα τη ραμόλα, ήρθαν τα καρδιά όλα.